σας παιδιά, καλώς ήρθατε και πάλι στο κανάλι Ιωάννα TV. Σήμερα θα σας δείξω πώς κάνω ποδήλατο, είναι και η αδελφή μου. Αλλά πρωτού αρχίσουμε, βάλτε like στα βίντεο μου και κάντε εγγραφή στο κανάλι μου. Αυτό είναι το ποδήλατό μου που θα κάνουμε σήμερα ποδήλατο. Είναι έτσι με κοριτσάκια και απλά ροζ είναι. Ανεβαίνω τώρα στο ποδήλατο και ξεκινάω. Κάνω σε όλο το κύκλο εδώ πέρα στα μπασκετάκια που είμαι τώρα. Θα σας δείξω τώρα και τι κολπάκια μπορώ να κάνω στο ποδήλατο. Δεν το ξέρω. Το πρώτο είναι αυτό εδώ. Έχουμε δηλαδή πάνω τα πόδια, αλλά μετά σταματάει και πρέπει να οδηγάμε. Το δεύτερο είναι παιδιά, δεν είναι καθόλου δύσκολο. Βλέπετε, το τρίτο είναι χωρίς να κάνω με ένα χέρι. Είναι εύκολο, μπορείτε με όποιο χέρι θέλετε. Ας πούμε με αυτό εγώ βολεύω. Και με αυτό βολεύομαι. Μπορώ να κάνω και πίσω τα πόδια. Έτσι όπως κάνει μοιάζει, αλλά ίδια είναι, δεν έχει σημασία. Μπορώ να πάω και πιο γρήγορα παιδιά. Θέλετε να δείτε? Ωραία, πάμε. Είναι τέλειο να κάνεις ποδήλατο! Άμα ακούτε πως κάποιος τραγουδάει, είναι η αδελφή μου, να ξέρετε. Σε αυτό τελειώνει το τέλος του βίντεο μας. Και θέλω να βάλετε, θα χαρώ πάρα πολύ άμα βάλετε πολλά like σε αυτό το κανάλι και το βίντεο. Γεια! Τα λέμε στο άλλο βίντεο.